Όταν μιλάω για ταχύτητα έχω μεγάλο στόμα. Ποντάρω τα λεφτά μου και τα παίρνω πίσω βρώμα. Και χώμα τρως ακόμα καρμπιλάτερά σου έχω μπόμπα. Φτιαγμένο μοτέρ έτοιμο για κόντρα. Όπως ο μαύρος αετός αλωνίων δίχως τα φώτα. Μηχανάκι που γαμά χωρίς καπότα. Κυλώντας πάνω στην άσφαλτο. Κάνω συχνά τον αντίπαλο να παίρνει πουλό. Κάποιοι πουλάνε τα σπίτια τους για μοντέλα. Για να πάρουν ένα για μάχα έτσι για τρέλα. Το μηχανάκι σου βάρεσε βγελαστρό. Στο πάνω στην αποβάθρα και στη θάλασσα δω. Στο σκοτόστρα κοντανή SR500. Δίχρονο μοτέρ που πιάνει χιλιόμετρα τόσα. Πόσα δεν φτάνει το κεφάλι σου να βάλει μωρή γλώσσα. Κατά τις 11 η κόντρα είναι στημένη. Και το τσακάλι στο γκαράζ δεν περιμένει. Είναι Honda RR 900 και πες του πιτσιρίκου στον τερματισμό τα αρχίδια μου να πάρει. Στην εκκίνηση ποτέ δεν πατινάρει. Ανοίγει πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη τσίτα μπορεί. Κάνε στην άκρη μωρή. Κάνε στην άκρη μωρή. Προχθές το βράδυ μαζευτήκανε τραμπούκι για να δουνε μια GS 6 Suzuki που βγάζει σκόνη. Το πουλί σου το σηκώνει και όποιο μηχανάκι να από πίσω της νυχτώνει. Στην κόντρα δεν φοράμε κράνο στο κεφάλι. Εκτός αν θέλεις να σε φωνάζουμε καρναβάλι. Και πάλι αν είσαι το ρεμάλι που καβαλάει το τσάλι. Πάντα στα αρχίδια σου το κόκκινο φανάρι. Είμαι full στην κάβλα, πάντα για μάχα. Κολοπειραγμένα ζεντάκια παλιό μαλάκα. Περάσανε τα χρόνια. Στη νέα είσοδο πριν έρθει αστυνομία μιλάγανε τα πιστόνια. Έχω δει και μία κόντρα μαγκάκο πάνω σε ράγες. Ήταν δύο enduro που τότε παίξανε τις άδειες. Καλά ματιανά μηχανάκια γαμάνε φάρες. Και μην κολλάς με αυτά που λένε